Χαίρετε φίλες και φίλοι. Η Australorp είναι μία από τις πιο μεγαλοσωμές και παραγωγικές ρατσες που υπάρχουν. Αναπτύχθηκε το 1920 στην Αυστραλία από τις κότες ρατσας Orpington που έφτασαν από την Αγγλία. Απέκτησε παγκόσμια φήμη και αναγνώριση όταν άρχισε να σπάει διάφορα ρεκόρ οτοκίας με αποκορύφωμα τα 364 αυγά σε 365 μέρες. Το μέγεθος των αυγών είναι μεγάλο και το χρώμα τους ανοιχτό καφέ. Το φτέρωμα της κότας Australorp είναι σκούρο μαύρο και στο φως του ήλιου παίρνει μοβ και πρασινοπές αποχρώσεις, ενώ τα πόδια της είναι και αυτά μαύρα. Το επίσημο αναγνωρισμένο χρώμα της είναι το μαύρο, αλλά στην Αυστραλία μπορεί κανένας να το βρει σε άσπρο, μπλε και πιτσιλωτό. Τα Australorp σαν πτηνά είναι πολύ ήρεμα και φιλικά προς τους ανθρώπους και τα άλλα ζώα, παρότι στην αρχή τα διακατέχει μια ντροπαλοσύνη. Ζουν καλά σε συνθήκες αιχμαλωσίας και δεν απαιτούν μεγάλο εξωτερικό χώρο. Συστήνονται σε όσους θέλουν ένα γλυκό κατοικίδιο που δεν θα τους απογοητεύσει στην αυγοπαραγωγή. Επικοινωνήστε μαζί μας για να σας δώσουμε πληροφορίες και τιμές για την αγορά πουλάδων και νεοσών Australorp εκτροφής από τη φάρμα πατέρας. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο μας.